Έχει το ντέρμπι, παιδιά. Όπως κάθε Παρασκευή, είμαι εδώ για να κουβεντιάσουμε σε σχέση με τα παιχνίδια που έχουμε μπροστά μας για την 8η αγωνιστική. Να κουβεντιάσουμε για το Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, να πούμε όμως δύο κουβέντες και για τα υπόλοιπα. Όπως θα είδατε στο intro, υπολόγιζα ότι ο Άρης θα πάει στις Σέρες για να παίξει απέναντι στον Πανσεραϊκό. Πού να ξέρα ότι ένα γήπεδο το οποίο μόλις πριν από λίγο καιρό πήρε άδεια από τη Super League για να το χρησιμοποιεί ο Πανσεραϊκός, θα έβγαινε ακατάλληλο, κυριολεκτικά ακατάλληλο για την ασφάλεια των θεατών. Δεν ξέρω τι άλλο πρέπει να δούμε για να καταλάβουμε ότι το έχουμε πάρει πολύ στραβά αυτό που εμείς αποκαλούμε επαγγελματικό ποδόσφαιρο και ειδικά, αν κλείσουμε τη συζήτηση, αυτό που αποκαλούμε πρωτάθλημα της Super League. Παρ' όλα αυτά, εμείς δεν χάνουμε το κέφι μας και προσπαθούμε πάντοτε σε αυτή την παρέα να κουβεντιάζουμε για ποδόσφαιρο. Εδώ θέλω να σας πω ότι την Κυριακή, μετά το ντέρμπι, θα βρίσκομαι εδώ για να κουβεντιάσουμε παρέα πάνω στα όσα θα έχουμε δει στο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, αλλά και στα όσα έχουμε δει σε όλη τη διάρκεια αυτής της 8ης αγωνιστικής. Γι' αυτό, όσοι δεν το έχετε κάνει ακόμη, γίνετε μέλος αυτής της παρέας. Ελάτε κοντά, να είμαστε όλοι εδώ, να κουβεντιάζουμε για την μπάλα και να ανταλλάσσουμε απόψεις όπως κάνουμε και κάτω στα σχόλια. Θα έπρεπε να τα πάρω τα παιχνίδια με χρονολογική σειρά, αλλά εδώ θα κάνω μια εξαίρεση και θα ξεκινήσω με το κλασικό. Θα κάνουμε την αρχή με μια σύγκριση στα στοιχεία της απόδοσης των δύο ομάδων στις 7 πρώτες αγωνιστικές του πρωταθλήματος μέσα από το Comparisonator. Τι βλέπουμε εδώ? Μια ελαφρά υπεροχή του Ολυμπιακού και στον γενικό δείκτη αλλά και στις βασικές παραμέτρους του παιχνιδιού. Μια διαφορά που κυρίως έχει χτιστεί σε σχέση με την αμυντική λειτουργία του Ολυμπιακού, μιας ομάδας που καταφέρει να επανακτά την κατοχή της μπάλας περισσότερες φορές συγκριτικά με τον Παναθηναϊκό στο αντίπαλο μισό και επιτρέπει και μικρότερης αξίας ευκαιρίες στον αντίπαλο. Αυτή είναι η κύρια διαφορά ανάμεσα στις δύο ομάδες, όπως τουλάχιστον προκύπτει μέσα από τα στοιχεία της ανάλυσης της απόδοσης. Προτού κάνω ένα γενικό σχόλιο σε σχέση με το τι παιχνίδι περιμένω, θα πω το αυτονόητο. Θα ευχόμουν να μην έχει προηγηθεί η διακοπή. Δηλαδή να είναι και οι δύο ομάδες με αγωνιστικό ρυθμό, να έχουν παραμείνει δηλαδή στον ρυθμό που είχαν πιάσει πριν από την διακοπή. Γιατί σε αυτή την περίπτωση θα βλέπαμε, τουλάχιστον στις προδιαγραφές, θα υπήρχε η εγγύηση ότι θα δούμε ένα πολύ υψηλού ρυθμού παιχνίδι ανάμεσα σε δύο ομάδες που έχουν πολύ επιθετική νοοτροπία και όταν δεν έχουν την μπάλα στα πόδια τους, που γίνονται πιεστικές προς τον αντίπαλο όταν εκείνος προσπαθεί να χτίσει τις επιθέσεις του από το δικό του μισό. Και γι' αυτό το λόγο λέω ότι αν είχαν ρυθμό, αν μπορούσαν να παίξουν σε υψηλή ένταση για μεγάλο διάστημα του παιχνιδιού, τότε θα βλέπαμε ένα φανταστικό ντέρμπι. Προτού κάνω ένα γενικό σχόλιο σε σχέση με την απόδοση των δύο ομάδων, το τι περιμένω δηλαδή να δω από τον Ολυμπιακό και τον Παναθηναϊκό, θέλω να σταθώ σε τρία διαφορετικά σημεία. Το πρώτο είναι σχετικό με την δοκιμασία που περιμένει τους δύο τερματοφύλακες. Διότι δύο ομάδες που πιέζουν πολύ τον αντίπαλο από την ώρα που εκείνος προσπαθεί να ξεκινήσει, στο πρώτο στάδιο δηλαδή την ανάπτυξη των επιθέσεών του, είναι φυσιολογικό αυτό το match να ζητά από τον τερματοφύλακα μεγάλη ακρίβεια στο passing game και στις κοντινές πάσες, αλλά και όταν αποφασίζει να σημαδέψει είτε στο βάθος της επίθεσης είτε στις πτέρυγες. Είναι δύο τερματοφύλακες που μπορούν να το κάνουν αυτό. Μέχρι εδώ ο Μπρινιόλι και στη φετινή σεζόν καλύτερα συγκριτικά με τον Πασχαλάκη. Δεν ξέρω αν κάποιος από τους δύο προπονητές θα κάνει την επιλογή να βάζει τον τερματοφύλακά του να παίζει με βαθιές μπαλιές προκειμένου να, με αυτόν τον τρόπο να μην επιτρέψει στον αντίπαλο να τον πιέσει στο δικό του μισό. Είναι κάτι που δεν αποκλείω, αλλά δεν το θεωρώ και πιθανό. Δεν είναι δύο προπονητές που έχουν δείξει ότι κάνουν εύκολα αυτή την επιλογή και γι' αυτό λέω ότι οι τερματοφύλακες θα παίξουν μεγάλο ρόλο ως παίκτες που μετέχουν στο χτίσιμο των επιθέσεων και όχι ως αυτοί που πηγαίνουν στο άμεσο ποδόσφαιρο και ψάχνουν να βρουν τον κεντρικό επιθετικό ή τους πλάγιους επιθετικούς με μια βαθιά μεταβίβαση. Παρ' όλα αυτά, το δικό τους παιχνίδι των δύο τερματοφυλάκων είναι πιθανό να επηρεάσει την απόδοση των ομάδων. Και πάντοτε στέκομαι στην απόδοση. Δεν μπορώ να κάνω χειρομαντία για να βρω το αποτέλεσμα του παιχνιδιού. Το επόμενο που θα πω είναι σχετικό, ειδικά σε σχέση με τον τρόπο που θα παίξει ο Ολυμπιακός για να απομονώσει από το παιχνίδι του Παναθηναϊκού τον Ρούμπεν Πέρεθ.
διότι όλοι έχουμε καταλάβει πόσο σημαντικός είναι, πόσο επιδραστικός είναι, πόσο καθοριστικός είναι για την καλή κυκλοφορία που προσπαθεί να έχει ο Παναθηναϊκός για να ελέγχει τον ρυθμό, να κάνει επιθέσεις χωρίς πολύ μεγάλο ρίσκο. Έχουμε επίσης δει πόσο ικανός είναι στις μακρινές μεταβιβάσεις ο Ρούμπεν Πέρεθ και γι' αυτό λέω ότι ένα μέρος της απόδοσης του Παναθηναϊκού εξαρτάται από το πόσο θα μπει ή θα μείνει έξω από το παιχνίδι του ο Ρούμπεν Πέρεθ. Όπως επίσης, αν το δούμε από την άλλη πλευρά, ένα μέρος της αποτελεσματικότητας της αμυντικής λειτουργίας του Ολυμπιακού εξαρτάται από το πόσο καλά θα καταφέρει να αμυνθεί απέναντι στον Ισπανό. Την ίδια συζήτηση πρέπει να την κάνουμε και σε σχέση με τον Κώστα Φορτούνη, διότι οι αριθμοί δείχνουν το πόσο επιδραστικός είναι για το παιχνίδι του Ολυμπιακού και ως δημιουργός, αλλά και ως εκτελεστής. Έχει όγκους ανά παιχνίδι και σε σουτ και σε πάσες, κλειδιά και σε assist. Είναι πολύ υψηλά στις επιδόσεις σε όλες αυτές τις λίστες ο Φορτούνης που βρίσκεται σε εξαιρετική κατάσταση. Άρα ένα μέρος της απόδοσης του Ολυμπιακού κρίνεται από το πόσο μέσα στο παιχνίδι του θα είναι ο Φορτούνης και ένα μέρος της απόδοσης του Παναθηναϊκού κρίνεται από το πώς θα καταφέρει να περιορίσει τον Φορτούνη και να τον κάνει όσο γίνεται λιγότερο απειλητικό για την εστία του Μπρινιόλι. Ένα τρίτο στοιχείο που θεωρώ καθοριστικό είναι το πώς θα τα πάνε σε σχέση με τις σέντρες οι δύο ομάδες. Είναι δύο ομάδες που σεντράρουν, έχουν τους παίκτες με τις περισσότερες σέντρες στο πρωτάθλημα μέχρι εδώ. Ο Ροντινέι είναι ο πρώτος στις σέντρες. Ο Παλάσιος είναι πολύ υψηλά, είναι στη δεύτερη θέση. Ο Μλαντένοβιτς είναι πολύ υψηλά στην λίστα με τις σέντρες. Είναι ομάδες που ποντάρουν πολύ στο πώς φέρνουν την μπάλα στην περιοχή, που έχουν ικανούς κεντρικούς επιθετικούς. Άρα το πώς θα πάει μια ομάδα στο επιθετικό της κομμάτι εξαρτάται πολύ από το τεχνικό κομμάτι και όχι μόνο από το τακτικό. Θέλω να πω δηλαδή ότι ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός θα φέρουν παίχτες στην αντίπαλη περιοχή. Το ζήτημα είναι το πόσο, με τι ακρίβεια θα σημαδέψει, πόσο ελεύθερες θα είναι οι σέντρες που θα επιχειρήσει να κάνει ο παίκτης που σεντράρει. Όλα αυτά είναι σχετικά με το πώς θα αποδώσει η μία ομάδα και η άλλη. Και επειδή εδώ ποιότητα υπάρχει και στις δύο ομάδες, στο τεχνικό κομμάτι για να φέρουν την μπάλα μέσα στην περιοχή, λέω ότι από την απόδοση αυτών των ποδοσφαιριστών εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό και η απόδοση στο επιθετικό κομμάτι της κάθε μιας εκ των δύο ομάδων. Φυσικά, σε ένα ντέρμπι το αποτέλεσμα μπορεί να κριθεί από μια στιγμή, από ένα λάθος, από την τύχη ή την ατυχία της μιας ή της άλλης ομάδας. Δεν αναφέρομαι σε αυτό όμως. Εγώ κοιτάζω την απόδοση και λέω ότι εδώ δεν μπορείς εύκολα να πεις το πώς γίνεται η μία ομάδα να περιορίσει τα πλεονεκτήματα της άλλης. Για παράδειγμα, μπορεί ο Παναθηναϊκός να καταφέρει να βγάλει από το παιχνίδι ή έστω να περιορίσει τον Φορτούνη. Την ίδια ώρα όμως ο Ολυμπιακός έχει στο γήπεδο έναν από τους παίκτες με τις περισσότερες πάσες στο επιθετικό τρίτο, με τις περισσότερες πάσες κλειδιά, τον Μαντί Καμαρά. Έχει τον Έσε που είναι πολύ μεγάλη ασφάλεια για τον Ολυμπιακό σε σχέση με την κυκλοφορία της μπάλας. Άρα δεν είναι τόσο απλό να πεις βγάζω έναν παίκτη από το παιχνίδι και επηρεάζω σε πολύ μεγάλο βαθμό την απόδοση της μιας ομάδας. Και την ίδια κουβέντα μπορούμε να κάνουμε και σχετικά με τον Παναθηναϊκό, διότι και εκείνος έχει βρει τους τρόπους με την συνεισφορά των κεντρικών του μέσων, άλλοτε του Βιλένα, άλλοτε του Τσέριν, άλλοτε του Μπερνάρ, άλλοτε των πλάγιων επιθετικών. Βρίσκει τον τρόπο, ακόμη και με ανάπτυξη, με πιο άμεσο ποδόσφαιρο ο Παναθηναϊκός, όταν παίζει από τους κεντρικούς αμυντικούς του, βρίσκει τον τρόπο να τη φτάσει την μπάλα μέσα στην περιοχή για να εκτελέσει από καλό σημείο, ακόμη και αν δεν είναι μέρος της επίθεσης ο Ρούμπεν Πέρεθ. Άρα δεν είναι τόσο απλό να πεις το τι πρέπει να κάνει μία ομάδα και τι πρέπει να κάνει η άλλη, προκειμένου ο ένας να καταφέρει να περιορίσει τον άλλο. Και αυτή η διαπίστωση είναι ένας επιπλέον λόγος για να περιμένουμε πώς και πώς αυτό το παιχνίδι. Όταν κοιτάζεις την ανάλυση που κάνουν αυτοί που ορίζουν τις αποδόσεις και τις πιθανότητες που δίνουν για νίκη στον Ολυμπιακό και τον Παναθηναϊκό, καταλαβαίνεις ότι αυτό που εκτιμούν είναι ένα, το ποιος είναι στην έδρα του και δύο, το πώς ρολάρει μέχρι εδώ μια ομάδα στα μεγάλα παιχνίδια. Λέω λοιπόν ότι ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός μέχρι εδώ με αυτά που έχουν δείξει φτάνουν τους αναλυτές, αυτούς που ορίζουν τις αποδόσεις, να κάνουν αυτή την εκτίμηση πιθανότητων και να δίνουν μεγαλύτερες πιθανότητες στον Ολυμπιακό. Εκείνος είναι το φαβορί γιατί παίζει στην έδρα του. Και επειδή πέρα από όλα τα άλλα, για τη βιολογική του ηλικία, ο Ολυμπιακός έχει δείξει στοιχεία ομάδας που είναι πιο όρημη συγκριτικά με τη βιολογική του ηλικία. Έχει δείξει ανθεκτικότητα, έχει επιστρέψει σε ντέρμπι στο οποίο βρίσκεται πίσω στο σκορ. Το ίδιο φυσικά και ο Παναθηναϊκός, αλλά ο Παναθηναϊκός είναι μια ομάδα πολύ πιο όρημη συγκριτικά με τον Ολυμπιακό. Δουλεύει με τον ίδιο προπονητή εδώ και περίπου 2,5 χρόνια. Συνεπώς λέω ότι μπορείς να δεις και για τους δύο το πώς γίνεται να τα καταφέρουν. Δεν θα στοιχημάτιζα υπέρ της μίας ή της άλλης ομάδας.
αλλά η σκέψη και η προσέγγιση μου είναι παρόμοια με αυτή που κάνουν οι στοιχηματικές εταιρείες. Κοιτάζω τα παιχνίδια με χρονολογική σειρά και λέω ότι στο Πανσεραϊκός Άρης, όταν κάνεις τη σύγκριση, βλέπεις μια σαφή υπεροχή στις παραμέτρους της απόδοσης για τον Άρη. Όμως, όταν κάνεις μια βαθύτερη ανάγνωση, βλέπεις ότι ο Πανσεραϊκός με λιγότερο ποδόσφαιρο, με όρους όγκων, κατοχής της μπάλας, αριθμού ευκαιριών, είναι μια ομάδα που κάνει πιο ποιοτικές ευκαιρίες συγκριτικά με τον Άρη. Δηλαδή, είναι μια ομάδα που κάνει οικονομικό παιχνίδι. Ξέρει όταν έχει την μπάλα το πώς να γίνει απειλητική και να καταφέρει να φτάσει κοντά στον γκολ. Συνεπώς, λέω ότι αυτό το παιχνίδι για τον Άρη, μολονότι πρόκειται να διεξαχθεί τελικά στην έδρα του, δεν είναι ένα απλό παιχνίδι, δεν είναι ένα εύκολο παιχνίδι. Ναι, ο Άκης Μάτζιος είχε το περιθώριο να δουλέψει, να κάνει μια μίνι προετοιμασία, αλλά η ομάδα του είναι χωρίς ρυθμό. Άρα δεν είναι πολύ εύκολο να προεκτιμήσεις το πώς θα μπει σε αυτό το μάτς. Φυσικά το ίδιο ισχύει για τον Πανσεραϊκό. Δεν ξέρεις αν θα είναι στο ίδιο τέμπο που ήταν πριν, το οποίο πραγματικά, δεδομένου ότι πρόκειται για μια νεοφώτιστη ομάδα, με πολλές μεταγραφές το περασμένο καλοκαίρι, η αρχή ήταν εντυπωσιακή και σε αυτό το κομμάτι. Λέω όμως ότι αυτό εδώ το μάτς, ναι, έχει φαβορεί τον Άρη προφανώς, αλλά είναι ένα μάτς που δεν είναι πολύ εύκολο να φανταστείς πως θα κυλήσει. Περιμένω από τον Πανσεραϊκό να παίξει με το ίδιο θάρρος που έχει παίξει απέναντι και στις άλλες μεγάλες ομάδες. Δίνω προβάδισμα στον Άρη, αλλά δεν μπορώ να πω ότι ξέρω το αποτέλεσμα. Περνάω στο Αστέρας Τρίπολης ΑΕΚ και εδώ η σύγκριση δείχνει ότι η ΑΕΚ βρίσκεται σε πολύ καλύτερη κατάσταση, έχει κάνει πολύ καλύτερα πράγματα, έχει πολύ καλύτερη απόδοση δηλαδή συγκριτικά με τον αντίπαλό της. Όμως πρόκειται για ένα εκτός έδρας παιχνίδι για την ΑΕΚ, η οποία ΑΕΚ αντιμετωπίζει μια σειρά από προβλήματα με απουσίες και τραυματισμούς και έχει στο μυαλό της και το τι ακολουθεί, δηλαδή όλα αυτά τα σερή μεγάλα παιχνίδια που την περιμένουν. Και αυτό προφανώς επηρεάζει τις αποφάσεις που παίρνει ένας προπονητής σε σχέση με τη διαχείριση των δυνάμεων. Έχει να αντιμετωπίσει και το γεγονός ότι έρχεται από μια διακοπή που της ρίχνει το ρυθμό ή την δοκιμάζει στο κομμάτι αυτό του ρυθμού που μπορεί να αναπτύξει κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Άρα και εδώ θα πω ότι είναι ένα μάτς που ναι, με όρους στοιχηματικούς έχει ως φαβορί την ΑΕΚ, αλλά δεν είναι ένα τόσο απλό παιχνίδι απέναντι σε μια ομάδα που αρχίζει και βρίσκει το χαρακτήρα της, αρχίζει και ρολάρει δηλαδή, ή μάλλον αυτό έκανε προτού διακοπεί το πρωτάθλημα. Μεγάλο φαβορί προφανώς και είναι ο ΠΑΟΚ απέναντι στον Ατρόμητο. Αυτό επιβεβαιώνεται και μέσα από τα στοιχεία της ανάλυσης της απόδοσης, όπως άλλωστε επιβεβαιώνεται και διαγυμνού οφθαλμού, δεδομένου ότι απέναντί του ο ΠΑΟΚ έχει μια ομάδα η οποία άλλαξε τον προπονητή της ή, για να είμαι πιο ακριβής, χώρισε με τον προπονητή της χωρίς ακόμη να έχει αποφασίσει ποιος θα είναι ο επόμενος. Δεν μπορώ να ξέρω τι Ατρόμητο μπορούμε να περιμένουμε. Αλήθεια είναι ότι ήταν μια ομάδα που δεν έλεγες ότι το αγωνιστικό της πλάνο δεν είναι καλό. Δεν ήταν αποτελεσματικός ο Ατρόμητος, δεν ήταν έτοιμος, γιατί με άλλη ομάδα άρχισε και με άλλη ομάδα βρέθηκε να συνεχίζει από παιχνίδι σε παιχνίδι, δεδομένου ότι έκανε μεταγραφές της τελευταίας στιγμής. Δεν πήγαιναν όλα καλά για τον Ατρόμητο, αλλά δεν ήταν μια ομάδα αδύναμη. Δεν ήταν η εικόνα της, δηλαδή, μιας ομάδας που λες είναι σε πολύ βαθιά κρίση και πρέπει να αλλάξει τον προπονητή. Παρά όλα αυτά, αυτό είναι που συνέβη. Όμως δεν έχει βρεθεί ακόμη ο αντικαταστάτης. Και συνήθως την ψυχολογία σε μια ομάδα την αλλάζει ένα νέο πρόσωπο. Δηλαδή, κάποιος που έρχεται δεν κουβαλάει τη φθορά των προηγούμενων ητών, αποτυχιών, ατυχιών, κακών αποτελεσμάτων. Δεν έχει όλη αυτή την άβρα και αλλάζει την άβρα της ομάδας, ειδικά όταν πρόκειται για τον προπονητή που είναι αυτός που επηρεάζει και την ψυχολογία και την νοοτροπία μιας ομάδας. Εδώ στον Ατρόμητο δεν έχει συμβεί αυτό. Απέναντι υπάρχει μια ομάδα η οποία είχε ρολάρει, είχε αρχίσει να βρίσκει ρυθμό και εδώ θα πω τα ίδια που είπα και για τα παιχνίδια της ΑΕΚ, του Παναθηναϊκού και του Ολυμπιακού, ότι στο μυαλό τους έχουν και το τι τους περιμένει σε Ευρώπη και Ελλάδα, δεδομένου ότι για τον ΠΑΟΚ, τώρα που συζητάμε, ακολουθούν και ελληνικά ντέρμπι και όχι μόνο ευρωπαϊκά παιχνίδια με υψηλό συντελεστή δυσκολίας. Άρα δεν ξέρω πώς θα το διαχειριστεί όλο αυτό ο Ρασβάν Λουτσέσκου. Όπως επίσης δεν ξέρω στην περίπτωση που βρει μια συμπαγή άμυνα με πολλές γραμμές, η οποία θα συνοστιστεί μπροστά από τη μεγάλη της περιοχή και θα προσπαθήσει να μην αφήσει χώρους στον ΠΑΟΚ. Αυτή η κατάσταση θα απαιτεί υψηλό ρυθμό, θα απαιτεί από τον ΠΑΟΚ να ανεβάσει το ρυθμό στην επιθετική ανάπτυξη, ειδικά αν δεν πετύχει έναν γκολ νωρίς. Και δεν ξέρω σε αυτή την κατάσταση του παιχνιδιού πόσο έτοιμος θα μπορεί να είναι ο ΠΑΟΚ, δεδομένου ότι δεν είχε παιχνίδια στο προηγούμενο διάστημα. Όμως λέω ότι όπως δείχνουν και οι στοιχηματικές αποδόσεις, ο ΠΑΟΚ είναι μεγάλο φαβορί σε αυτό το παιχνίδι. Και εδώ θα πω ότι θα εκπλαγώ αν τελικώς δεν καταφέρει να πάρει τη νίκη.
Έτσι κι αλλιώς, τα παιχνίδια αυτής της αγωνιστικής, εξαιρουμένου του ντέρμπι, είχαν ενδιαφέρον, πόσο μάλλον τώρα που υπάρχει διακοπή και δεν ξέρουμε σε τι κατάσταση θα επιστρέψουν οι ομάδες. Περιμένω ότι θα δούμε ωραία πράγματα, περιμένω φυσικά να δω το ντέρμπι και θα σας περιμένω εδώ όταν ολοκληρωθεί το ντέρμπι για να κουβεντιάσουμε μαζί, ζωντανά, πάνω στα όσα θα έχουμε δει και στο Καραϊσκάκι, αλλά και στα υπόλοιπα παιχνίδια της Super League. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά!